Νίκος Οικονομόπουλος. Ωραία, με τι ασχολείστε? Το τραγούδι επαγγελματικά. Τον Νίκο Οικονομόπουλο. Είναι ένα παράξενο συναίσθημα το οποίο θα το νιώσω όταν βγω. Δηλαδή μπήκα άγνωστος και θα βγω γνωστός. Όλα έρχονται μόνος. Αν είναι να κλείσει κάτι θα κλείσει. Το μόνο σίγουρο είναι και το υπογράφω αυτό που λέω τώρα, ότι δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο στέργιο να αλλάξω από αυτό που είμαι. Από μικρός το όνειρό μου ήταν να γίνω τραγουδιστής και διάσημος, να το πούμε έτσι απλά, λαϊκά. Και ένα όνειρό με αυτό που φανταζόμουν ήταν θέλω να γίνω τόσο διάσημος να μπορέσω να γεμίσω ένα στάδιο το οποίο είναι 100.000 κόσμο χώρα. Να το γεμίσω 100.000 μπορώ. Ναι. Αλλά τα λεφτά που θα μαζευτούν, εγώ ο ίδιος να τα βάλουμε σε ιδρύματα, ξέρεις πόσα λεφτά μαζεύονται έτσι φίλε.